γυναίκες που καταναλώνουν καθημερινά φρέσκα προϊόντα πλούσια σε βιταμίνες, μέταλλα και αντιοξιδωτικές ουσίες μπορούν να μειώσουν τον κίνδυνο εκδήλωσης της νόσου έως και κατά 11%. Ο καρκίνος του μαστού είναι ο πιο συχνός καρκίνος του γυναικείου φύλου παγκοσμίως. Οι νέες διαγνώσεις έφτασαν σχεδόν τα 1,7 εκατομμύρια το 2012, αριθμός που αντιπροσωπεύει περίπου το 12% όλων των νέων διαγνώσεων και το 25% των συνολικών περιστατικών καρκίνου στον γυναικείο πληθυσμό. Αναγνωρισμένοι παράγοντες που εμπλέκονται στην νόσο είναι οι ορμόνες, η ηλικία της πρώτης περίοδου, η ηλικία της εμεινόπαυσης, ο αριθμός των παιδιών που έχει αποκτήσει η γυναίκα και η ηλικία της πρώτης εγκυμοσύνης της. Όσον αφορά παραμέτρους του τρόπου ζωής, σημαντικός είναι και ο ρόλος της διατροφής. Στο πλαίσιο αυτό, οι ερευνητές από το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο θέλησαν να εξετάσουν κατά πόσο η ποσότητα των φρούτων και λαχανικών που καταναλώνει σε καθημερινή βάση μια γυναίκα μπορεί να επηρεάσει τις πιθανότητες που έχει να εμφανίσει καρκίνο του μαστού. Για τον σκοπό αυτόν, οι ερευνητές ανέλυσαν στοιχεία που αφορούσαν 182. 145 γυναίκες, εστιάζοντας στις διατροφικές τους συνήθειες και λαμβάνοντας επίσης υπόψη και άλλους παράγοντες κινδύνου για τον καρκίνο του μαστού, όπως η ηλικία, το σωματικό βάρος και το οικογενειακό ιστορικό καρκίνου. Από το σύνολο των γυναικών, όσες κατανάλωναν πάνω από 5,5 μερίδες φρούτα και λαχανικά την ημέρα φάνηκε να διατρέχουν κατά 11% μικρότερο κίνδυνο να εμφανίσουν καρκίνο του μαστού συγκριτικά με τις γυναίκες που κατανάλωναν 2,5 ή και λιγότερες μερίδες καθημερινά. Ως μία μερίδα νοείται για παράδειγμα ένα φλιτζάνι ομά φυλλώδη λαχανικά, μισό φλιτζάνι ομά ή μαγειρεμένα λαχανικά άλλου τύπου ή μισό φλιτζάνι κομμένα φρούτα. Σε δεύτερη φάση, εξετάζοντας τη σχέση της κατανάλωσης φρούτων με συγκεκριμένους τύπους καρκίνου του μαστού, οι ερευνητές διαπίστωσαν πως η μεγαλύτερη κατανάλωση συσχετίζεται με μικρότερο κίνδυνο εμφάνισης επιθετικών καρκίνων του μαστού, έβριμα ιδιαίτερα σημαντικό. Όσον αφορά τα συγκεκριμένα προϊόντα που φάνηκε να έχουν την ισχυρότερη αντικαρκινική δράση, σύμφωνα με τη μελέτη αυτά είναι τα σταυρανθή λαχανικά, μπρόκολο, λαχανάκια Βρυξελών, και τα λαχανικά με κίτρινο και πορτοκαλί χρώμα, καθώς η κατανάλωσή τους συσχετίστηκε με σημαντικά μεγαλύτερη προστασία ενάντια στον καρκίνο του μαστού συγκριτικά με άλλα φρούτα και λαχανικά. Παλαιότερη μελέτη από την ίδια ερευνητική ομάδα είχε υποδείξει ότι η αυξημένη πρόσληψη φυτικών ινών μέσω της διατροφής συνδέεται με μικρότερο κίνδυνο καρκίνου του μαστού. Ωστόσο, οι ερευνητές σημειώνουν στη νέα μελέτη τους ότι η προστατευτική επίδραση των φρούτων και των λαχανικών ενάντια στον καρκίνο δεν οφείλεται μόνο στις φυτικές ίνες τους αλλά και σε άλλα ευεργετικά συστατικά τους, όπως οι αντιοξιδωτικές ουσίες τους. Μια διατροφή πλούσια σε φρούτα και λαχανικά γνωρίζουμε ότι συνδέεται με πολλαπλά ωφέλη για την υγεία και τα ευρήματά μας δίνουν ένα επιπλέον κίνητρο στις γυναίκες να αυξήσουν την κατανάλωσή τους, αναφέρει η επικεφαλής συντάκτρια της μελέτης, Heather Eliasen, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο του Harvard. Η μελέτη παρέχει την πιο ολοκληρωμένη εικόνα που έχουμε μέχρι σήμερα για τη σημασία της κατανάλωσης φρούτων και λαχανικών στην πρόληψη του καρκίνου του μαστού, προσθέτει. Τα νέα ευρήματα δημοσιεύονται αναλυτικά στην επιθεώρηση International Journal of Cancer. Δείτε και αυτό, πυκνότητα μαστών, σε ποιο βαθμό επηρεάζει τον κίνδυνο καρκίνου βιταμίνη D, σε ποια ποσότητα προστατεύει από τον καρκίνο του μαστού καρκίνος μαστού, η διατροφή που μειώνει τον κίνδυνο θανάτου.